Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, διευρύνονται οι απώλειες. Δεν φαίνεται σήμερα να τα καταφέρουμε. Περάσαμε τα 100 εκατομμύρια του τζίρου. Εν πάση περιπτώσει, μια υγιής διόρθωση, είπαμε, καλά είναι. Αρκεί να γίνουν και όλα αυτά που συζητάμε εδώ. Τον αγαπητό συνάδελφο, τον Νίκο Σκρέκα, δημοσιογράφο του Dow Jones New Wires και της Wall Street Journal. Λέγαμε λοιπόν, Νίκο, είχαμε πιάσει πριν από το διάλειμμα κεραλία με το ελληνικό πρόβλημα και λέγαμε, εν πάση περιπτώσει, ότι φαίνεται να βρίσκονται κάποιες λύσεις, ότι κάποια πράγματα μας επιβάλλονται και επειδή πλέον έχουμε ανάγκη τα χρήματα, ακούμε και γι' αυτό έχουμε πάρει κάποια βήματα. Βέβαια, όλα γίνονται διστακτικά, όλα με γκρίνια, με φασαρία κτλ., με παλινοδίες. Από τη στιγμή πάνω που δεν έχουμε κάνει αυτά τα πράγματα πριν από 40 χρόνια, δεν και είναι πρέπει να γίνουν όλα μαζί να γίνουν. Έτσι, και ακριβώς. πάλι καλά. Έτσι. Και γίνονται όλα μαζί ακριβώς και μέσα στη βιασύνη βέβαια γίνονται και λάθη. Λοιπόν, αλλά λέγαμε ότι την οτροπία δεν μπορεί εύκολα μας την αλλάξουν. Δηλαδή αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα, και στο λέω επειδή έχω ζήσει την τελευταία 27-28 χρόνια ως δημοσιογράφος αυτή την κατάσταση, το οποίο είναι δύσκολο να το εξηγήσει στον άλλον, το συζητάγαμε και στο διάλειμμα, είναι αυτή η περίεργη φαγωμάρα που έχουμε μεταξύ μας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Διότι, ας πούμε, νόμοι που απαγορεύουν να χτίζεις ή να κάνεις natura ή από εδώ ή από εκεί, υπάρχουν σε όλες τις χώρες του κόσμου. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι εδώ, επειδή ο Έλληνας τρώγεται με τον άλλον Έλληνα, το λέει και ο Shakespeare, when Greek meets Greek, then comes the tug of war. Έτσι. Λοιπόν, το έλεγε σκέψου 500 χρόνια πριν. Υπάρχουν και πολλά ανέκδοτα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, άρα λοιπόν έρχεται ο νομοθέτης και σου λέει αυτός θα κάνει κομπίνα να του βάλω εγώ τόσες απαγορεύσεις που στην ουσία όλη η χώρα είναι αβίωτη. Μετά έρχεται ο ίδιος ενίοτε ο νομοθέτης για τον εαυτό του και σου λέει τι παραθυράκι έχει ο νόμος για να ξεφύγω. Και όλη αυτή η ασάφεια δημιουργεί και το αλυσιβερίσι και τη διαφθορά κτλ. Διότι η πικρή αλήθεια, Νίκο μου, και επειδή είσαι και Έλληνας, είναι αυτή ότι δεν θέλει ο άλλος να βοηθήσει. Δηλαδή, αν πας στο εξωτερικό, θα υπάρχει κάποιος νόμος και ένας υπάλληλος που θα βάζει τον νόμο. Ο υπάλληλος δεν θέλει να σου χαλάσει τη δουλειά. Ο υπάλληλος σου λέει αυτός είναι ο νόμος. Και αν σε πιάσω και να τον πάρει, θα σε τσακίσω. Αλλά από εκεί και πέρα να σε βοηθήσω να κάνεις τη δουλειά σου. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει. Εδώ υπάρχει ο δημόσιος υπάλληλος που σκάει από τη ζήλια, διότι θα ζήσει όλη του τη ζωή με 500 ευρώ, με 600 και δεν αναφέρομαι σε όλους, μην το λέγει. Υπάρχουν και άνθρωποι ευσυνείδητοι που βοηθούν. Ναι. Αλλά υπάρχουν και κάποιοι που σου λέει: μου έρχεσαι εσύ εδώ να σου εγκρίνω εγώ το επενδυτικό σχέδιο και να βγάλεις εκατομμύρια, και εγώ να κάτσω εδώ. Ο Έλληνας βράζει. Λοιπόν, θα βρει έναν τρόπο και ο νομοθέτης λόγω ευθυνοφοβίας θα το έχει αφήσει και θα ερμηνεύσει και θα πει: ξέρεις, εδώ η εγκύκλειος που αυτό που δεν είπε η υπηρεσία που να αποφασίσουμε που είναι έτσι. Και θα τη χαλάσει τη δουλειά. Γιατί θέλει να τη χαλάσει. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι έτσι, στην ουσία, βάζοντας τρικλοποδιά ο ένας στον άλλον, διαλυόμαστε όλοι μαζί. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πάνω ο νομοθέτης στο εξωτερικό είναι πολύ πιο ξεκάθαρος. Δεν υπάρχει ένας πληθωρισμός νομοσχεδίων που περνάνε από τις βουλές για διάφορα σήμαντα πράγματα. Δεν υπάρχουν τις τεράστιες ασάφειες που βλέπουμε στην Ελλάδα, που είναι κρίμα πράγματι. Και βέβαια αυτοί που εφαρμόζουν τον νόμο, οι θεσμοί και οι ίδιοι οι υπάλληλοι, δεν είναι σε καμία περίπτωση μόνιμοι, αξιολογούνται κάθε χρόνο και συνήθως είναι με μία σύμβαση τριετές. Και αν δεν έχουν αποδώσει, πάνε στο σπίτι τους. Μάλιστα. Ναι, και ακριβώς εκεί λοιπόν, τώρα δημιουργεί το εξής: όσοι έχουν καταφέρει, επειδή υπάρχει αυτή η φαγωμάρα μεταξύ των Ελλήνων, παντού και στον ιδιωτικό τομέα και παντού, αλλά όσοι έχουν μπει και στο δημόσιο έχουν βρει και αυτό το κόλπο. Ότι εμείς και αυτό πώς έγινε πάλι, της μονιμότητας. Γιατί πάλι είναι από τη φαγωμάρα. Γιατί η μονιμότητα πότε έγινε? Όταν φτιάξαμε το δημόσιο και όποιο κόμμα ανέβαινε πάνω απέλυε τους προηγούμενους. Πάλι από τη φαγωμάρα δηλαδή και την έρηδα. Εκείνη η ουσία. Και οπότε είπαμε, παιδιά, για να μην απολύονται οι δημόσιοι υπάλληλοι, να είναι μόνιμοι. Και τώρα έχουν βρει κάποιοι αυτό το κόλπο και σου λέει: εγώ είμαι μόνιμος. Άρα και θα τεμπελιάζω. Μια φορά και ένα καιρό ίσως υπήρχε μια λογική. Αλλά τώρα. Έτος 2011, ακόμη, δεν πιστεύω ότι χρειάζεται. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τώρα μια κυβέρνηση των Ελλήνων να βγει αύριο, μεθαύριο ή σε 10 χρόνια και να απολύσει όλους που δεν την έχουν ψηφίσει. Ξέρεις τι έγινε. Να σου πω τι έγινε με την τελευταία κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, η οποία βγήκε με κεντρικό σύνθημα επανίδρυση του κράτους. Και μπήκε μέσα και είδε το κράτος φορτωμένο με εκατοντάδες χιλιάδες υπαλλήλους, υπεράριθμοι πολλοί, από την προηγούμενη κυβέρνηση του Πασόκ. Και είπε λοιπόν η Νέα Δημοκρατία: συγγνώμη, εγώ να τους διώξω αυτούς, αν τους διώξω, θα είναι ρεβανσισμός, θα βγουν στον δρόμο, θα παραλύσει το κράτος. Λοιπόν, γιατί να τους διώξω και να μην βάλω και τους δικούς μου? Το καταλαβαίνεις? Ήταν και έβαλε και τους άλλους
πόσους, 100.000, 150. Ήταν όμως και οι εποχές πολύ διαφορετικές. Ναι, αλλά... Περνούσαμε καλά, είχαμε τις δόξες της Έτσι Ολυμπιάδας. φτάσαμε εδώ. Ναι. Μπορούσαμε να δανειστούμε φτηνά, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Ναι. Ρυθμούς ανάπτυξης 3,5-4,5%. Όλα καλά, όλα ωραία. Γιατί να εφαρμόσουμε δύσκολες πολιτικές. Τώρα λοιπόν έχουμε φτώχεια και η φτώχεια, όπως λέμε εδώ στην Ελλάδα, φέρνει γκρίνια. Έτσι, και πρέπει να ομονοήσουμε και να μοιράσουμε λιγότερα. Όπως λες, δεν είχαμε καταφέρει να ομονοήσουμε τότε που είχαμε πολλά. Έτσι. Σκέψου τώρα που είναι λίγα και πρέπει να μάθουμε την αλληλεγγύη και τη συνεργασία. Εγώ σου λέω τουλάχιστον στα 27-28 χρόνια παρακολουθώ αυτή τη χώρα και έχω καταλήξει. Η πηγή όλων των δεινών είναι αυτή η φαγωμάρα μεταξύ μας. Από εκεί ξεκινάει. Διότι σου λέω και το επενδυτικό σχέδιο. Πώς γίνεται οι ίδιοι άνθρωποι όταν πάνε στο εξωτερικό να μεγαλουργούν. Διότι εκεί δεν έχουν άλλους Έλληνες να φαγώνονται, έχουν ξένους. Μα αντιθέτως, εκεί ο Έλληνας θα βοηθήσει τον άλλον Έλληνα. Εκεί διορθώνεται λίγο η κατάσταση γιατί υπάρχει και η. Πώς το λένε. Υπάρχει υπάρχει η εκκλησία, υπάρχουν άλλοι είναι ξένοι και εκεί έχει κάποια φαινόμενα, αλλά τέλος πάντων. Και αυτό είναι και από τα αρχαία χρόνια, έτσι, δεν είναι το τωρινό φαινόμενο, δυστυχώς. Λοιπόν, άρα λοιπόν το ερώτημα είναι, για να πάμε και στα ευρωπαϊκά, πώς μπορούν οι ξένοι, η Τρόικα, δεν ξέρω ποιος, να μας βοηθήσει να αλλάξει αυτή η νοοτροπία. Πόσο χρόνο θα πάρει? Πάρει χρόνο αυτό προφανώς, έτσι, γιατί πρέπει και εμείς σιγά σιγά υπό την πίεση των πραγμάτων να συνεργαζόμαστε και οι ξένοι σιγά σιγά να μπουν. Πάνω είναι λάθος να πιστεύουμε ότι αυτή είναι η δουλειά της Τρόικας. Δεν μπορούμε να περιμένουμε από το εξωτερικό να μας κάνουν άνθρωποι αν δεν θέλουμε οι ίδιοι να γίνουμε. Σωστό. Δεν μπορεί ο Πολ Τόμσον να σου πει πρέπει να είσαι πιο ηθικός, πιο εργατικός. Και να το πει, αν δεν θέλεις, δεν το ακούς. Τώρα, για το θέμα της Ευρώπης γενικότερα και το πρόβλημα που έχει με τα χρέη που υπάρχουν και σε πολλές φορές και με τα τραπεζικά συστήματα, αυτό που έχω δει εγώ ξεκάθαρα το τελευταίο εξάμηνο είναι ότι οι αγορές πιέζουν την Ευρώπη να κάνει βήματα μπροστά. Οι αγορές πιέζουν για να γίνει μια πιο πολιτική και οικονομική ένωση. Και μην ξεχνάμε, δεν υπήρχε ποτέ στην ιστορία, ή εγώ τουλάχιστον διαβάσει ποτέ, ότι ένα κοινό νόμισμα μπορεί να υπάρχει χωρίς πολιτική αλληλεγγύη και κάποια συνοχή μεταξύ όλα αυτά τα κράτη. Ωραία. Θα το δούμε αυτό, γιατί και αυτό είναι ένα θέμα. Πού θα βρεθούν τα λεφτά στο EFSF κτλ. Αλλά για να κλείσουμε πριν, μπορεί, όπως είπε πολύ σωστά ο κύριος Τόμσον, δεν μπορεί να έρθει να σου πει μη λαδώνεσαι. Αλλά μπορεί, και βεβαίως έχεις απόλυτο δίκιο όταν λες ότι αυτή δεν είναι δουλειά της Τρόικας, αλλά ούτε έπρεπε να είναι καταρχήν η Τρόικα στην Ελλάδα. Αν τα πράγματα είχαν γίνει λογικά, έτσι δεν θα τα είχαμε κάνει μόνοι μας. Λοιπόν, αυτό που μπορεί ενδεχομένως να κάνει η Τρόικα, αυτό συζητάμε τέλος πάντων. Είναι πρωτοφανή πράγματα αυτά, αλλά τα συζητάμε. Είμαστε υποχρεωμένοι δημοσιογράφοι, τα συζητάμε. Είναι να έρθει να σου πει φτιάξει ένα λογικό χωροταξικό. Ναι, αυτό ναι. Δηλαδή, να μπει σε όλες αυτές τις παράνοιες του συστήματος. Τι χρειάζεσαι 500 νόμους για την αρχαιολογία, τι χρειάζεσαι. Και εκεί τώρα θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Ξέρεις, ας πούμε, στο Υπουργείο Οικονομικών είναι τώρα η Τρόικα εδώ και 5 μέρες. Και πρέπει να δεις τους υπαλλήλους εκεί σε τι πανικό βρίσκονται. Δηλαδή, δεν ξέρω, δηλαδή, αφού τα ζήσαμε κι αυτά, να έρχονται άνθρωποι εδώ και να μπαίνουν στα Υπουργεία και να. Δεν ξέρω αν σε μερικά χρόνια, μήπως δούμε τον κύριο Τόμψον, έτσι που λες χιουμοριστικά, να έχει μάθει ελληνικά. Λέω, εγώ ή θα τον έχουμε χαλάσει, θα γίνει και αυτός Έλληνας και θα λέει άστα αυτά. Ή να κάθονται διάφοροι Γερμανοί και να προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε ότι ξέρεις, εδώ τα αρχαιολογία είναι έτσι, αλλά πρέπει να κάνουμε αυτό και υπάρχει μια εγκύκλειος και μια διάλεκτος. Και πώς θα προσπαθήσουν αυτοί να βγάλουν μια άκρη μαζί μας. Δηλαδή από όλο αυτό που δεν μπορούμε να βγάλουμε εμείς οι Έλληνες. Άκρη, καταλαβαίνεις. Να συνεχίσω λίγο το χιουμοριστικό των πραγμάτων πάνω. Τον Τόμσον τον έχω πάρει συνέντευξη 3-4 φορές. Μπορώ να σου πω ότι είναι πολύ ευχάριστος άνθρωπος, αλλά πάρα πολύ τυπικός. Και από τα λίγα που λέει off the record, έχω καταλάβει ότι η κακή της Τρόικας δεν είναι το δούνου του. Είναι οι άλλοι. Οι Ευρωπαίοι. Το δούνου του, γιατί έχει μπλέξει με πάρα πολλές χώρες που έχει δει πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλά προβλήματα, κατανοεί καλύτερα τα πράγματα και δεν ζητάει τρελά, εξωπραγματικά πράγματα.
Ενώ η ECB και η Ευρωπαϊκή Ένωση και με την πίεση από την Αυστρία, Ολλανδία και Γερμανία πιέζουν πολύ περισσότερο. Οπότε δεν λέω ότι πρέπει να λέμε ευχαριστώ στον κύριο Τόμψον, αλλά τουλάχιστον να μην το θεωρούμε ότι είναι ο ίδιος ο διάβολος. Όχι, ναι, προς Θεού. Και οι Ευρωπαίοι φαίνεται έχουν εκνευριστεί μαζί μας με όλα αυτά. Σου λέει 30 χρόνια, τόσα πακέτα τους δώσαμε. Έχουμε όμως και μια ενδιαφέρουσα εξέλιξη, Νίκο, που μπορεί φυσικά θα σε ενδιαφέρει και σένα. Έχουμε διάψευση από την Αλφα Bank ότι θα προχωρήσει σε αύξηση κεφαλαίου. Έχουμε τον Χρήστο τον Κόνστα στην άλλη άκρη της γραμμής. Χρήστο. Καλησπέρα, γεια σου Πάνο. Απλώς κυκλοφόρησε μια φήμη τώρα στην αγορά ότι επίκειται τάχα μου δίθεν με αύξηση κεφαλαίου της Alpha Bank κατά 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ, μάλιστα έλεγαν οι φήμες. Κάτι που άλλαξε εντελώς το κλίμα στο τραπεζικό μας σύστημα. Έχουμε πτώση της Alpha Bank κατά 6% και προφανώς δημιουργήθηκε ένας εκνευρισμός. Από έγκυρες πηγές της τράπεζας πληροφορούμαστε ότι δεν υπάρχει καν σκέψη, ούτε καν και διάθεση για αύξηση κεφαλαίου. Η Alpha Bank έχει ήδη κλείσει το θέμα αυτό εδώ και πάρα πολύ καιρό. Επομένως κάπου αλλού πρέπει να φέρονται. Προφανώς κάποιοι στεναχωρέθηκαν βλέποντας την αγορά μας να ανεβαίνει 8 διαδοχικές συνεδριάσεις συνεχόμενα. Κάποια σορταρίσματα δεν βγήκανε και κάποιοι προσπαθούν με φήμες, τέτοιου είδους φήμες να γυρίσουν την αγορά μας. Και το πετυχαίνουν προς το παρόν, Χρήστο, διότι έχει πάει στο 1,44 μέσα σε λίγα λεπτά, έτσι. Μείον 1. Ακριβώς. Ενδεχομένως τώρα να υπάρχουν προβλήματα και επιπλοκές στις Βρυξέλλες. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, γιατί είδαμε ένα κοινό ανακοινωθέν τον 27, το οποίο είναι πολύ γενικό και αφήνει πολύ περιθώριο για παρερμηνίες ή για υποψίες ότι δεν έχει επιτευχθεί τελικά συμφωνία. Γιατί δεν μάθαμε ούτε για επιμήκυνση, ούτε για χαμηλότερο επιτόκιο, δεν ακούσαμε ούτε για ενίσχυση του Ταμείου Χρηματοπιστής Σταθερότητας. Όλα αυτά δεν τα ακούσαμε ακόμα. Ενδεχομένως λοιπόν από εκεί να οφείλονται κάποιες πιέσεις, αλλά αυτή η φήμη για την Alpha Bank διαψεύδεται κατηγορηματικά από τη διοίκηση της τράπεζας. Έτσι, ο συνδυασμός λοιπόν γενικόλογη ανακοίνωση στις Βρυξέλλες και οι φήμες αυτές έριξαν την αγορά μας. Χρήστο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την άμεση παρέμβαση και την ενημέρωση. Λοιπόν, βλέπουμε την αγορά, τη γυρίσαν όσο μιλάγαμε εμείς εδώ, την πήγανε κάτω. Είναι πάντως γύρω στο 1650 που εκεί λένε ότι είναι η στήριξη. Πρέπει να μείνει πάνω από αυτά τα επίπεδα. Για να δούμε λοιπόν. Είναι κρίσιμο, τζίρος 120 εκατομμύρια. Είναι Παρασκευή, είναι και περίεργη μέρα Παρασκευή. Έτσι. Είναι και περίεργη μέρα. Είναι και το wait and see να δούμε τι θα γίνει στις 6 ώρα με τις ανακοινώσεις. Εντάξει, έχουμε κάνει ένα πολύ καλό ράλι και τον Ιανουάριο και αυτή την εβδομάδα. Μην περιμένουμε ότι κάθε μέρα θα ανεβαίνει 4% η αγορά. Εντάξει, να είμαστε και λίγο... Όχι, και μια διόρθωση είναι αρκεί να μην πάρει διαστάσεις μεγάλες και χαλάσει το κλίμα. Εγώ θα έλεγα όμως ότι το δύσκολο και το κακό και αυτό που με στεναχωρεί καμιά φορά είναι όταν υπάρχουν τέτοιες φήμες. Ακούει κάποιος, η Alpha Bank θα, χωρίς να υπάρχει κάτι από πίσω από αυτό και πουλάνε τις μετοχές τους τζάμπα. Δηλαδή και μετά από 2-3 εβδομάδες το έχω μετανιώσει. Θέλει προσοχή. Οι φημολογίες αυτές θέλουν πολύ προσοχή. Έτσι, επενδυτική παιδεία και η ψυχραιμία, όλα αυτά. Λοιπόν, για να κλείσουμε τα ελληνικά και να πάμε να πούμε και μια κουβέντα στο λίγο χρόνο που μας απέμεινε, τον ελάχιστο Νίκο, για την Ευρώπη. Δεν είναι, φυσικά δεν αφορά τον κύριο Τόμψον προσωπικά το θέμα. Το θέμα είναι ότι πώς οι άνθρωποι αυτοί, δηλαδή εκεί θα είναι το ενδιαφέρον, σε ποιο βαθμό οι Έλληνες υπάλληλοι του κράτους, που είναι αναγκασμένοι τώρα να συνεργάζονται με αυτούς τους ανθρώπους, και σε ένα βάθος χρόνου, γιατί όλα αυτά θα πάρουν χρόνο, εκείνο το μεγάλο ερώτημα, πώς και το ζητούμενο, πώς θα καταφέρουμε σαν κράτος να αποκτήσουμε, σαν κοινωνία, σαν άνθρωποι, αυτή τη λογική που έχουν έξω, ρε παιδί μου, ότι ο άλλος κάνει τη δουλειά του, δεν επηρεάζεται, δεν ζηλεύει τον άλλον, δεν πάει να τον... Δηλαδή έχουν κάποιους απλούς ξεκάθαρους κανόνες και τις ακολουθούν όλοι και τελειώνει το θέμα. Πάνω η νοοτροπία ενός λαού δεν αλλάζει από μία μέρα ως την άλλη. Θα χρειαστούν χρόνια. Αλλά τώρα μην ξεχνάμε ότι έχουμε και κάποια ωραία. Είμαστε και φιλότιμος λαός. Έχουμε μια κουλτούρα εξαιρετική. Από ποιητές, μουσική, έχουμε δώσει πάρα πολλά στον κόσμο. Δεν μιλάω τώρα όχι μόνο για τα αρχαία, αλλά και για πιο πρόσφατες εποχές. Οπότε δεν χρειάζεται να αλλάξουμε τα πάντα και να μην είμαστε Έλληνες πλέον. Όχι βέβαια. Απλά πρέπει να αλλάξουμε κάποια λίγα πράγματα στον τρόπο που δουλεύουμε και στον τρόπο που κάνουμε business. Αν μπορούμε αυτά να τα ελέγξουμε λίγο καλύτερα, να μην είμαστε τόσο μεσογειακοί όταν παίρνουμε αποφάσεις επενδυτικές, business αποφάσεις και όλες οι άλλες,
πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε πολύ καλύτερα και να πάμε μπροστά. Βεβαίως. Λοιπόν, και μια φράση δυστυχώς, Νίκο, γιατί δεν έχουμε χρόνο ακόμα. Ξεκινήσαμε για την Ευρώπη. Πιστεύεις ότι το EFSF, αυτό το ταμείο, υπάρχει μια κουβέντα πόσα λεφτά χρειάζεται? Έχει, λέει, 750, κατ' ουσίαν είναι 440. Εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα στην αρχιτεκτονική του ταμείου, μπορεί να μειωθούν. Μπορεί να χρειαστεί να βγάλει λεφτά, μέχρι και 1,5-3 λένε κάποιοι. Πού θα τα βρει? Πιστεύεις δηλαδή ότι η Ευρώπη τελικά θα καταφέρει να βρει τα κονδύλια για να αντιμετωπίσει την κρίση και πώς? Ναι, μπορεί να το καταφέρει. Αυτό δεν είναι και τόσο πολύ δύσκολο. Όταν έχεις εγγυήσεις του EFSF από όλες τις χώρες της Ευρωζώνης, δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα να μπορεί να δανειστεί και μεγάλα ποσά. Τώρα, το πόσα λεφτά χρειάζεται, εγώ δεν πιστεύω ότι χρειάζονται 2 ή 3 εκατομμύρια, ούτε 1,5. Αν η Πορτογαλία γλιτώσει από το δρόμο της Ελλάδας και της Ιρλανδίας, αν η Ισπανία μπορεί να κρατηθεί, μετά τα ποσά δεν χρειάζεται να είναι τεράστια. Αν όμως όχι. Αν όμως όχι, τότε αρχίζουν και δυσκολεύουν τα πράγματα. Αλλά να σου πω την αλήθεια, από ό,τι ακούω από ξένους θεσμικούς πάλι και από άλλους αναλυτές, οικονομολόγους του εξωτερικού σε μεγάλους οίκους, αυτό το σενάριο του ντόμινο, ότι όλη η περιφέρεια θα πέσει, Ισπανία, Ιταλία και Πορτογαλία αύριο, ξέρω εγώ, έχει αρχίσει και ηρεμεί και δεν είναι πρωτίστως στη σκέψη τους. Η Ισπανία δεν είναι Ελλάδα που λέει και με κρευρίζει το όταν το ακούω αυτό. Έχουν όμως και αυτοί τα κάγιας. Έχουν και αυτοί τα κάγιας τις τράπεζες. Έχουν και δίκιο. Λοιπόν, Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κουβέντα. Χαρήκαμε πολύ που τα είπαμε σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Θα έχουμε τη χαρά να τα ξαναπούμε βεβαίως, να παρακολουθήσουμε τα θέματα πώς εξελίσσονται. Καλή δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Σίγουρα θα τα ξαναπούμε και ελπίζω ότι οι τηλεθεατές πήρανε κάποιες καλές πληροφορίες από τη συζήτηση. Έτσι, έχω και εγώ την αίσθηση ότι ήταν ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Είτε συμφωνεί κανείς με όλα όσα είπαμε, είτε όχι. Πάντως ήταν ενδιαφέρουσα. Ευχαριστούμε πολύ, λοιπόν. Παρακαλώ. Νίκο, κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Εμείς σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί.